Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμη game video. Μισό λεπτάκι. Πριν κάνουμε αυτό το βίντεο θα σας δείξω ότι ο φίλος μας ο Νικόλας μας άφησε αυτό εδώ και δουλεύει μόνο στο Samsung και στα Huawei και μπορούμε να δουλέψουμε με αυτό το tablet μας, αντί με το χέρι. Εδώ είναι η φίλη μου η Θοδώρα. Λοιπόν, έχει φτιάξει ένα σπίτι στο Minecraft Ροζ και πάμε να το δούμε. Πάμε να το δούμε απ' έξω πρώτα, Θοδώρα. Εν τω μεταξύ, αυτά εδώ πέρα το σπαθί. Το σπαθί και αυτό δεν ξέρω πώς το έκανε. Εν τω μεταξύ είναι φανταστικό. Δεν ξέρω. Δεν μου λέει! Το ξέχασε, λέει! Λοιπόν, πάμε να ξέρω. Εδώ αφού είναι ροζ το σπίτι. Εδώ. Δεν έχω βάλει πράγματα. Η βαγιά μου να βάλω. Αλλά η κουζίνα μου. Τέλεια κουζίνα. Φτιάχνει τέλεια σπίτια. Καλά. Ας μας άλλο. Πάλι όταν είναι κανένα σκύλα μέσα. Πέσαμε σε λακκούβα. Πόση φορά. Asta 20 φορές την ημέρα. Τι κάνεις ρε Θοδώρα? Σημαίνει. Θυμώνει. Για να Να το σκοτώσουμε, να το βάλουμε μέσα στο σπίτι να είναι πιο ροζ. Μην το σκοτώνεις ρε. Πάμε στο σπίτι. Μπορεί να φτιάξει. Συγκεντρώσει στο σπίτι. Μπορεί να φτιάξει μια πισίνα και Ο άντρας της ζωής της. Α, ωραία. Λοιπόν, παιδιά, συνεχίσουμε το βίντεο. Ήθελα να σου πω γιατί λίγο γονείς θα χαλιά. Λοιπόν, αυτό το βίντεο για σήμερα θα το συνεχίσουμε αργότερα γιατί δεν μπορούμε τώρα. Γεια σας. Δεν είναι ολοκληρωμένο, αλλά τέλος πάντων. Γεια!